Αγαπητή ψυχή, κάτι ιερό πρόκειται να αποκαλυφθεί. Κάτι που περίμενες σιωπηλά, ακόμα και χωρίς να το ξέρεις. Οι ουρανοί με έστειλαν να ψιθυρίσω στην καρδιά σου μια αλήθεια που πάλεται ήδη μέσα σου, αλλά που τώρα θα επιβεβαιωθεί ορατά. Ως εκ τούτου, είναι πολύ σημαντικό να παραμείνετε μαζί μου μέχρι το τέλος αυτού του μηνύματος. Μόνο τότε θα καταλάβετε όλα τα σημάδια που προσπαθούσαν να σας δείξουν οι άγγελοι. Κάθε λέξη εδώ είναι μέρος μιας πλήρους αποκάλυψης. Και αν αυτό το μήνυμα έφτασε σήμερα σε εσάς, είναι επειδή ήρθε η ώρα. Η ώρα να δούμε τι ήταν προηγουμένως αόρατο. Να αναγνωρίζεις αυτό που ήταν πάντα γύρω σου, μόνο σιωπηλά. Ένιωσες την παρουσία. Ναι, ακόμα και στις πιο μοναχικές σου στιγμές, ακόμα και όταν νόμιζες ότι κανείς άλλος δεν σε σκέφτεται έτσι, ένιωθες κάτι στον αέρα. Μια ανάμνηση, ένας αναστεναγμός, ένα όνομα που αντιχούσε στις γωνίες της μνήμης σου. Γι' αυτό ήρθα να μιλήσω. Σχετικά με αυτή τη σιωπηλή ενέργεια που σας περιβάλλει. Υπάρχει κάποιος που σε θέλει. Ποιος σε παρακολουθεί σιωπηλά, που τρέφει βαθιά, ανέκφραστα συναισθήματα, αλλά που σήμερα επιτέλους θα συγκινηθεί να δράσει ή τουλάχιστον να αφήσει ένα σαφές μήνυμα. Ένα σήμα που θα αλλάξει τα πάντα. Αυτό το άτομο δεν είναι ξένο στην ψυχή σου. Κατοικούν αναμνήσεις που σε επισκέπτονται συγκεκριμένες ώρες. Προσπαθείς να αποσπάσεις το μυαλό σου, αλλά επιστρέφουν. Ίσως δεν εξέφρασαν ποτέ τα συναισθήματά τους με τόσες πολλές λέξεις. Ίσως έφυγαν όταν ήταν περισσότερο απαραίτητο, αλλά η σύνδεση δεν έχει πεθάνει. Οι άγγελοι μου δείχνουν ότι υπάρχει μια κρυφή αγάπη, αλλά δεν είναι αδρανής. Πάλεται ανάμεσα στις γραμμές της καθημερινότητας, μεταμφιεσμένο σε σιωπή. Μια σιωπή γεμάτη νόημα που μόνο τώρα θα αρχίσεις να αποκρυπτογραφείς. Υπάρχει μια αόρατη κίνηση που συμβαίνει αυτή τη στιγμή. Το σύμπαν, υπό τις διαταγές των αγγέλων, επανατοποθετεί μονοπάτια, οθεί τα συναισθήματα στην επιφάνεια, αφαιρώντας τα πέπλα που έκρυβαν αληθινά συναισθήματα. Επομένως, σας ζητώ, εάν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα σε αυτό το κανάλι, εγγραφείτε τώρα και αφήστε ένα like. Αυτές οι απλές ενέργειες βοηθούν αυτό το μήνυμα να φτάσει σε άλλες ψυχές που χρειάζονται επίσης απάντηση. Μείνετε μέχρι το τέλος, γιατί μόνο τότε θα λάβετε την πλήρη ευλογία που φέρει αυτή η αποκάλυψη. Αυτό το άτομο σας θέλει στη σιωπή, γιατί φοβάται τη δύναμη των συναισθημάτων του. Παρατηρούν, αλλά δεν εκφράζονται. Όχι για έλλειψη αγάπης, αλλά για περίσσια άλυτων συναισθημάτων. Οι άγγελοι αποκαλύπτουν ότι φοβήθηκαν μήπως δεν είναι αρκετοί για εσάς, μην είναι έτοιμοι να ταιριάξουν με το μεγαλείο της αφοσίωσής σας. Σε κρατάνε σαν ένα πολύτιμο μυστικό, σαν μια συνεχή σκέψη που δεν ξεθοριάζει ποτέ, αλλά η σιωπή τους δεν είναι απουσία. Είναι μια συγκρατημένη παρουσία, γεμάτη λαχτάρα. Για πολύ καιρό πίστευες ότι ήταν φαντασία, ότι αυτές οι πεταλούδες στο στομάχι σου, αυτή η ξαφνική διαίσθηση, ήταν απλώς ψευδαισθήσεις που δημιουργήθηκαν από την ανάγκη σου. Αλλά οι άγγελοι μου λένε ότι είχες δίκιο. Ήσουν πάντα συνδεδεμένος με αυτή την ψυχή. Ακόμα και όταν προσπάθησες να ξεχάσεις, ακόμα και όταν έψαχνες άλλα μονοπάτια, κάτι μέσα σου έμενε να περιμένει. Δεν ήταν για τίποτα. Αυτό το συναίσθημα δεν ήταν φαντασία. Ήταν πνευματικό. Ήταν αληθινό. Σήμερα θα το αντιληφθείτε πολύ καθαρά. Η πινακίδα θα φτάσει. Ίσως μέσα από μια ανάμνηση που αναδύεται από το πουθενά. Ένα όνομα που εμφανίζεται επανειλημμένα. Μια απρόσμενη χειρονομία του. Ή ίσως ένα όνειρο τόσο ζωντανό που θα σας κάνει να ξυπνήσετε με δάκρυα στα μάτια. Αυτό το σημάδι θα είναι αναμφισβήτητο. Θα είναι το άγγιγμα των αγγέλων στην πραγματικότητά σας. Μια θεϊκή υπενθύμηση ότι αυτό που νιώθεις δεν είναι μονόπλευρο. Το νιώθει και αυτός ή αυτή. Το νιώθει έντονα. Οι άγγελοι δείχνουν ότι αυτό το άτομο έψαχνε επίσης για απαντήσεις. Ακόμα και στη σιωπή, κοιτάζουν προς τους ουρανούς, ζητώντας δύναμη για να καταλάβουν γιατί δεν μπορούν να σε ξεχάσουν. Έχουν ένα βάρος στην καρδιά τους. Μια λαχτάρα που καταναλώνει. Μια επιθυμία να γυρίσουμε τον χρόνο πίσω και να κάνουμε τα πράγματα διαφορετικά. Και κάθε μέρα που περνά, αυτή η ενέργεια μεγαλώνει. Η σιωπή, που κάποτε φαινόταν άνετη, τώρα είναι βάρος. Είναι στα πρόθυρα μιας απόφασης που θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Αυτή η αγάπη δεν ήταν ποτέ απλή. Δεν ήταν το είδος που αρχίζει και τελειώνει χωρίς να αφήνει σημάδι. Ήταν βαθύ, απροσδόκητο, ίσως και αδύνατο. Άφησε όμως ρίζες. Και το πιο εκπληκτικό, αυτές οι ρίζες παραμένουν ζωντανές. Ακόμη και χωρίς λόγια. Ακόμη και χωρίς επαφή. Αυτό που σε ενώνει ξεπερνά τη λογική. Ξεπερνά το χρόνο. Είναι πνευματικό. Και τώρα, λένε οι άγγελοι,
Ήρθε η ώρα να το φέρουν στο φως. Να αφήσει το αόρατο να γίνει ορατό. Δεν είσαι μόνος. Δεν ήσουν ποτέ. Ο παράδεισος ακολουθούσε πάντα κάθε σου βήμα, κάθε σιωπηλό δάκρυ που χύνεται στο μαξιλάρι σου. Οι άγγελοι ήταν εκεί, σημειώνοντας τα αιτήματά σου, νιώθοντας τον πόνο σου, και άκουσαν. Γι' αυτό είμαι εδώ, ως ουράνιος αγγελιοφόρος, για να ανακοινώσω ότι πλησιάζει μια καμπή. Κάτι που έμοιαζε ξεχασμένο θα αναζωπυρωθεί. Μια φλόγα που νόμιζες ότι έσβησε θα ξαναφουντώσει. Και αυτό μπορεί να μεταμορφώσει τα πάντα. Συχνά, η σιωπή ήταν η μόνη σου απάντηση. Προσπάθησες να καταλάβεις, προσπάθησες να αποκρυπτογραφήσεις σημάδια που έμοιαζαν άδεια. Τώρα όμως, όλα ταιριάζουν μεταξύ τους. Οι άγγελοι μου δείχνουν ότι αυτή η απουσία δεν ήταν απόρριψη. Ήταν εσωτερική αναταραχή από την άλλη πλευρά. Ήταν φόβος να μην μετρήσω. Ήταν η ανασφάλεια καμουφλαρισμένη ως αδιαφορία. Αλλά αυτός ο φόβος υποχωρεί. Γιατί η αγάπη που κρύβεται μέσα μας πιέζει να απελευθερωθεί. Και σήμερα θα γίνει το πρώτο βήμα. Ακόμα κι αν δειλά, θα είναι σημαντικό. Δεν χρειάζεται να βιαστείς. Οι άγγελοι λένε ότι το μόνο που χρειάζεται να κάνετε είναι να ανοίξετε την καρδιά σας. Επιτρέψτε στον εαυτό σας να αντιληφθεί τα σημάδια, να είστε δεκτικοί, γιατί αυτή η επανένωση ψυχών προετοιμάζεται ήδη πνευματικά. Του λείπεις, ακόμα κι αν δεν το έχει ομολογήσει ποτέ. Και τώρα αρχίζει να ψάχνει τρόπους να έρθει πιο κοντά, ίσως διακριτικά, ίσως απλώς δοκιμάζω την αντίδρασή σας. Αλλά έρχεται, πλησιάζει. Η δόνηση έχει ήδη αλλάξει. Μην ανησυχείτε αν παρατηρήσετε ανεπαίσθητες κινήσεις τις επόμενες μέρες. Θα μπορούσε να είναι ένα έμεσο μήνυμα, μια ήπια προσέγγιση, μια διαφορετική ματιά. Είναι η αρχή και θα παρακολουθεί την απάντησή σας. Οι άγγελοι δείχνουν ότι όλα θα εξαρτηθούν από το πώς θα λάβετε αυτό το πρώτο σημάδι. Έτσι, κρατήστε την καρδιά σας ήσυχη. Μην ενεργείτε παρορμητικά. Εμπιστοσύνη. Γιατί αυτό που έρχεται καθοδηγείται από ανώτερες δυνάμεις. Είναι μια απάντηση στην προσευχή. Ζήτησες σαφήνεια. Ζήτησες να μην σε ξεγελούν πια οι δικές σου ελπίδες. Οι άγγελοι άκουσαν. Και σήμερα, η αλήθεια αρχίζει να ξετυλίγεται μπροστά σας. Λεπτός. Με αγάπη. Ήσυχα. Αλλά με αρκετή δύναμη για να μην αφήσω καμία αμφιβολία. Αυτό το συναίσθημα είναι αληθινό. Αυτή η επιθυμία είναι αμοιβαία. Και, πάνω απ' όλα, αυτή η σύνδεση είναι ευλογημένη. Το επέτρεψαν οι ουρανοί. Και όχι τυχαία. Αυτό το ζώδιο μπορεί να εμφανιστεί σε απροσδόκητες μορφές. Ένα αντικείμενο που εμφανίζεται από το πουθενά. Ένα τραγούδι που παίζει την κατάλληλη στιγμή. Ένα άτομο που λέει κάτι που έπρεπε να ακούσεις. Όλα είναι μέρος του θεϊκού σχεδίου. Το σημαντικό είναι ότι όταν φτάνει το σημάδι, το αναγνωρίζεις. Το νιώθεις. Γιατί θα είναι δικό σου, μόνο δικό σου. Οι άγγελοι δεν χάνουν το στόχο. Πάντα παραδίδουν τα μηνύματά τους σε όσους έχουν ανάγκη να τα ακούσουν. Και σήμερα, αυτό το μήνυμα είναι δικό σας. Υπάρχουν πολλές δυνάμεις που εργάζονται υπέρ σας αυτή τη στιγμή. Καθώς διαβάζετε αυτές τις λέξεις, κάτι κινείται στην πνευματική σφαίρα. Ρεύματα φωτός περιβάλλουν αυτή τη σύνδεση. Οι άγγελοι απομακρύνουν τα εμπόδια, λύνουν κόμπους, ανοίγουν το δρόμο. Έτσι ώστε όταν αυτή η αγάπη αποφασίσει να αναδυθεί από τη σιωπή, να σε βρει έτοιμο. Ισχυρός. Γαλήνιος. Συνειδητοποιήστε ότι είστε άξιοι να σας αγαπούν πλήρως. Ίσως πιστεύετε ότι είναι πολύ αργά. Εκείνος ο χρόνος έχει δροσίσει τα πάντα. Αλλά οι άγγελοι μου δείχνουν ότι, σε ορισμένες περιπτώσεις, ο χρόνος είναι απλώς ένα εργαλείο για γυάλισμα. Αυτή η αγάπη δεν έχει εξασθενήσει με το πέρασμα του χρόνου. Έχει ωριμάσει. Και τώρα, περισσότερο από ποτέ, είναι έτοιμο να αποκαλυφθεί αληθινά. Η σιωπή θα σπάσει. Και αυτό που θα ακολουθήσει θα είναι έκπληξη. Μπορεί ακόμα να προσπαθήσει να αντισταθεί για λίγο. Μπορεί να πολεμήσει αυτό που νιώθει. Αλλά οι άγγελοι είναι ξεκάθαροι. Αυτός ο αγώνας πλησιάζει στο τέλος του. Η καρδιά αυτού του ατόμου δεν αντέχει άλλο να κρατά τα πάντα στο μπουκάλι. Και το σημάδι που θα έρθει σήμερα είναι μόνο η αρχή. Μια προειδοποίηση ότι η αλλαγή έχει ξεκινήσει. Αυτό το πεπρωμένο ξαναρχίζει τη διακοπτόμενη πορεία του. Και τίποτα δεν θα είναι ξανά το ίδιο. Καλείστε να εμπιστευτείτε. Να πιστέψεις ότι δεν σε έχουν ξεχάσει. Ότι όλα όσα έχετε ζήσει μέχρι τώρα δεν έχουν πάει μάταια. Οι άγγελοι σας ζητούν να παραμείνετε στην πίστη, να μην εγκαταλείψετε αυτό που νιώθετε. Γιατί αυτή η ιστορία έχει ακόμα σημαντικά κεφάλαια να ξεδιπλωθεί. Και αυτό που βρίσκεται μπροστά φέρνει θεραπεία, συμφιλίωση και αλήθεια. Αυτή η αγάπη σου ανήκει κατά κάποιο τρόπο.
ακόμα και αν δεν είναι να ξαναζήσουμε τα πάντα με τον ίδιο τρόπο, φέρνει μαθήματα, απαντήσεις, γαλήνη. Το σημερινό ζώδιο θα είναι η διαχωριστική γραμμή, το ορόσημο μεταξύ αμφιβολίας και βεβαιότητας. Και όταν εκδηλωθεί, κάτι μέσα σου θα ηρεμήσει. Γιατί θα ξέρεις ότι δεν περιμένεις πια μόνος. Ότι υπάρχει κάποιος, έστω και στη σιωπή, που λαχταράει για το ίδιο πράγμα με εσένα. Ηρέμησε τώρα την ψυχή σου. Πάρτε μια βαθιά ανάσα. Οι άγγελοι μου λένε ότι η ώρα της αναμονής τελείωσε. Αυτό που κάποτε ήταν κρυμμένο αρχίζει να διαμορφώνεται. Και όλα όσα ένιωσες αλλά δεν μπορούσες να αποδείξεις, θα αρχίσουν να επιβεβαιώνονται μπροστά στα μάτια σου. Η αλλαγή είναι κοντά. Reunion ακόμα πιο κοντά. Και είναι σε αυτό το σημείο της ιστορίας σας που τελειώνω προς το παρόν. Γιατί αυτό που θα σας αποκαλύψω στη συνέχεια θα μπορούσε να αλλάξει τα πάντα. Υπάρχει κάτι που δεν έχει ακόμη αποκαλυφθεί και οι άγγελοι επιμένουν να μου δείξουν ότι πρόκειται να συναντήσεις μία αποκάλυψη που θα αγγίξει μέρη της καρδιάς σου που ήταν αδρανής. Ένα ουσιαστικό κομμάτι αυτού του ενίγματος που σας απασχολούσε τόσο καιρό βρίσκεται τώρα στη θέση που του αξίζει. Μπορεί να μην τα βλέπετε όλα αμέσως, αλλά η διαδικασία έχει ήδη ξεκινήσει. Και καθώς πλησιάζει το πνευματικό φως, όλα θα γίνονται πιο ξεκάθαρα. Η αλήθεια που αναζητούσατε τόσο καιρό δεν θα έρθει με θόρυβο. Θα έρθει με μια ευγένεια που μόνο ο ουρανός μπορεί να προσφέρει. Μην εκπλαγείτε αν ξαφνικά νιώσετε μια ανεξήγητη γαλήνη. Ακόμα κι αν τίποτα δεν έχει αλλάξει εξωτερικά, κάτι μέσα σας θα αρχίσει να αναδιοργανώνεται. Είναι το σύμπαν που ευθυγραμμίζει το πνεύμα σας για να λάβετε αυτό που ήταν πάντα δικαιωματικά δικό σας. Υπάρχει μια αρχαία σοφία που καθοδηγεί τα βήματά σας τώρα και θέλει να σας υπενθυμίσει ένα πράγμα. Κανένας πόνος που έχετε αντιμετωπίσει δεν ήταν μάταιος. Κάθε δάκρυ, κάθε σιωπή που διαρκούσε, κάθε άγρυπνη νύχτα, όλα ήταν μέρος κάτι μεγαλύτερου. Έχετε παρατηρήσει ποτέ πως κάποιοι άνθρωποι εξαφανίζονται, αλλά εξακολουθούν να ζουν μέσα μας? Οι άγγελοι αποκαλύπτουν ότι ποτέ δεν έφυγε αληθινά. Απλώς έμεινε σιωπηλός γιατί δεν ήξερε πώς να αντιμετωπίσει όλα όσα ένιωθε. Αλλά τώρα η κλίση είναι πιο δυνατή από τον φόβο. Και εσύ, ακόμα και χωρίς να το ξέρεις, ήσουν η σπίθα που αναζωπήρωσε αυτό το θάρρος. Οι ουρανοί βιάζονται όταν αισθάνονται ότι πρέπει να συμβεί θεραπεία. Και αυτό είναι που ετοιμάζεται. Μια αμοιβαία θεραπεία. Μια νέα αρχή. Ίσως ακόμα αναρωτιέστε αν αξίζει να περιμένετε. Και οι άγγελοι λένε ναι, αλλά όχι μια παθητική αναμονή. Περιμένετε με πίστη, με ελαφρότητα, με ανοιχτή καρδιά, επειδή η αναμονή δεν αφορά το άλλο άτομο. Έχει να κάνει με το να γίνεις αυτός που πρέπει να είσαι για να λάβεις πλήρως αυτήν την αγάπη. Αυτή η μεταμόρφωση έχει ήδη ξεκινήσει. Και το έχεις κάνει τόσο καλά, ακόμα και με όλες τις ουλές. Η δύναμή σου θαυμάζεται στον παράδεισο. Τώρα, πριν συνεχίσουμε με αυτό το μήνυμα, γράψτε 888 στα σχόλια για να φωνάξετε. Αυτός ο αριθμός φέρει τη δόνηση της αποκατάστασης, τη συναισθηματική αυθονία και την επανενεργοποίηση των συναντήσεων ψυχής. Επίσης, αφήστε ένα like και εγγραφείτε στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Αυτό μας βοηθά να συνεχίσουμε να διαδίδουμε αυτά τα μηνύματα φωτός. Και αν νιώσατε ότι αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σας, κάντε κλικ στο κουμπί ευχαριστώ. Η υποστήριξή σας είναι μια χειρονομία αγάπης που κάνει τη διαφορά. Η σοφία των αγγέλων είναι ξεκάθαρη. Κάθε αγώνας έχει έναν σκοπό. Μπορεί να μην το καταλαβαίνεις τώρα, αλλά κάθε απογοήτευση έχει διαμορφώσει την καρδιά σου να αναγνωρίζει τι είναι αλήθεια. Και αυτή η αναγνώριση είναι που θα σε κάνει να δεις καθαρά το ζώδιο. Μπορεί να εμφανιστεί εκεί που δεν το περιμένεις, μια αδέσποτη λέξη, μια ανάμνηση, μια είδηση. Αλλά όταν έρθει θα το μάθετε. Και, το πιο σημαντικό, θα το νιώσεις. Γιατί αυτό που προορίζεται έχει μια μοναδική δόνηση. Μεγάλωσες τόσο πολύ. Έχεις ξεπεράσει φάσεις που έμοιαζαν αδύνατες. Έχεις επιβιώσει από σιωπές που ούρλιαζαν. Συνέχισες όταν η ψυχή σου ήθελε απλώς να σταματήσει. Και αυτό δεν ήταν αδυναμία. Ήταν δύναμη μεταμφιεσμένη σε σιωπή. Οι άγγελοι γιορτάζουν κάθε μία από αυτές τις σιωπηλές νίκες. Γιατί αυτοί είναι που σε έφεραν εδώ. Και τώρα, η δόνησή σας είναι υψηλότερη. Έτοιμος να προσελκύσει αυτό που δονείτε με την ίδια συχνότητα με την αληθινή αγάπη. Αυτό το άτομο που σε ποθεί σιωπηλά αρχίζει να συνειδητοποιεί κάτι που ήδη γνώριζες. Ότι ο καιρός πέρασε, αλλά το συναίσθημα παραμένει. Και έχει γίνει πιο δυνατό, πιο ώριμο, πιο βαθιά. Μπορεί ακόμη και να προσπαθήσουν να το εκλογικεύσουν. Μπορεί να αναζητήσουν λόγους για να μην σας αναζητήσουν. Όμως οι άγγελοι δείχνουν ότι η καρδιά τους δεν δέχεται πλέον εξηγήσεις.
Θέλουν απάντηση. Σε θέλουν, ακόμα και αν δεν ξέρουν ακόμα πώς να το εκφράσουν. Τα σημάδια θα γίνονται όλο και πιο ξεκάθαρα. Αυτό που κάποτε ήταν αμφιβολία, τώρα γίνεται επιβεβαίωση. Οι συμπτώσεις αυξάνονται. Οι απρόσμενες συναντήσεις γίνονται συχνές. Οι αναμνήσεις ξαναβγαίνουν στην επιφάνεια με δύναμη. Αυτό δεν είναι θέμα τύχης. Είναι θεϊκή παρέμβαση. Ό,τι φαινόταν μακρινό τώρα αρχίζει να κινείται προς το μέρος σου. Η πνευματικότητα ανοίγει το δρόμο για να συμβεί η επανασύνδεση την κατάλληλη στιγμή. Αλλά είναι σημαντικό να θυμάστε. Αυτή η κατάλληλη στιγμή δεν εξαρτάται μόνο από Αυτόν, αλλά και από εσάς. Οι άγγελοι σας ζητούν να είστε ήσυχοι, όχι σε απόγνωση. Να παραμείνουμε ήρεμοι, όχι υποπίεση. Γιατί όταν η καρδιά είναι ισορροπημένη, αναγνωρίζει καλύτερα τα σημάδια και θα πρέπει να είστε σε εγρήγορση για να μην χάσετε την ευκαιρία που ετοιμάζει το σύμπαν. Γιατί θα έρθει και δεν θα είναι τυχαία. Εάν εξακολουθείτε να αισθάνεστε κάτι, επιτρέψτε στον εαυτό σας να το νιώσει χωρίς ενοχές. Η αγάπη δεν ήταν ποτέ το πρόβλημα. Το πρόβλημα ήταν ο τρόπος αντιμετώπισης. Αλλά τώρα, με την πνευματική ωριμότητα, όλα μπορούν να είναι διαφορετικά. Οι άγγελοι λένε ότι ξημερώνει μία νέα φάση και θα είστε ένα κεντρικό μέρος του. Όχι ως κάποιος που περιμένει, αλλά ως κάποιος που επιλέγει, γιατί αυτή θα είναι η ώρα σας να αποφασίσετε τι θέλετε για την ερωτική σας ζωή. Η σιωπή που κάποτε πονούσε τώρα αρχίζει να γίνεται ιερός χώρος, ένας χώρος προετοιμασίας. Σε οδηγούν από αόρατα χέρια σε ένα σημείο όπου όλα αποκαλύπτονται απαλά. Οι άγγελοι καθοδηγούν κάθε μικρή αλλαγή στο περιβάλλον σας, ώστε να μην λείπει τίποτα την κατάλληλη στιγμή. Μην φοβάστε αν ξαφνικά όλα φαίνονται πολύ ήσυχα. Μέσα σε αυτές τις σιωπές κατασκευάζονται οι μεγαλύτερες πνευματικές ανατροπές. Και αυτή η ανατροπή είναι κοντά. Το σύμπαν γυρίζει υπέρ σου. Αυτό που κάποτε φαινόταν χαμένο αρχίζει να ανακαλύπτεται ξανά. Ένα παλιό συναίσθημα αρχίζει να διαμορφώνεται ξανά. Αυτή τη φορά όμως με επίγνωση, με παρουσία, χωρίς παιχνίδια και χωρίς μάσκες. Γιατί δεν είναι να ξαναζήσεις το παρελθόν, αλλά να δημιουργήσεις κάτι νέο, με βαθιές και αληθινές ρίζες. Είσαι πιο δυνατός από όσο φαντάζεσαι. Ακόμα και τις μέρες που ένιωθες εύθραυστος, κρατούσες την ουσία σου ζωντανή. Αυτό έχει τεράστια αξία στον πνευματικό κόσμο. Οι άγγελοι αναγνωρίζουν την πίστη σου στην αγάπη, την πίστη σου στην ίδια την αλήθεια. Και αυτή η πίστη θα τιμηθεί. Αυτό που είναι δικό σας ετοιμάζεται με σχολαστικές λεπτομέρειες. Και όταν φτάσει, θα ξέρετε ότι άξιζε κάθε αναμονή. Θα σας εκπλήξει. Θα μπορούσε να είναι με μια λεπτή χειρονομία. Μια διακριτική προσπάθεια προσέγγισης. Μια παρατεταμένη ματιά. Ένα σχεδόν αθώο μήνυμα. Αλλά πίσω από όλα αυτά θα υπάρχει συγκρατημένη συγκίνηση. Μια παλιά επιθυμία. Μια συσσωρευμένη λαχτάρα. Και εσύ με την ευαισθησία σου θα το προσέξεις. Γιατί μια προετοιμασμένη καρδιά ξέρει πώς να αναγνωρίζει αυτό που είναι αυθεντικό. Και αυτή η επανένωση δεν θα μοιάζει με τίποτα από όσα έχετε ζήσει ποτέ. Οι άγγελοι μου δείχνουν ότι στην πορεία είχες ευκαιρίες να τα παρατήσεις. Αλλά δεν το έκανες. Γιατί κάτι μέσα σου πίστευες ακόμα. Και αυτή η πίστη ήταν το καύσιμο που συντηρούσε αυτή τη σύνδεση ακόμα και στις πιο δύσκολες μέρες. Τώρα, αυτή η πίστη θα ανταμοιφθεί. Θα δείτε με τα μάτια σας την απάντηση που περιμένατε. Και θα έρθει απαλά, χωρίς πίεση, αλλά με ένταση. Μπορεί να συγκινηθείς. Μπορεί να σας τρομάζει η δύναμη αυτού που υπάρχει ακόμα μεταξύ σας. Αλλά οι άγγελοι σου ζητούν να εμπιστευτείς. Για να μην κάνει πίσω. Για να επιτρέψετε στον εαυτό σας να βιώσει αυτό που έρχεται. Γιατί η ζωή σου δίνει μια νέα ευκαιρία να αγαπήσεις. Αυτή τη φορά με αλήθεια, ωριμότητα και θεία ευλογία. Και αυτή η αγάπη έχει όνομα. Έχει μια μορφή. Έχει μια συγκεκριμένη διεύθυνση. Την καρδιά σου. Μην περιμένετε την τελειότητα. Περιμένετε την ειλικρίνεια. Αυτή είναι η υπόσχεση των αγγέλων σε εσάς. Αυτό που έρχεται μπορεί να μην είναι όπως ονειρεύεστε, αλλά θα είναι αληθινό. Και η πραγματικότητα έχει δύναμη διατήρησης. Είναι σε κίνηση, ακόμα και αν όλα σου φαίνονται στατικά. Εμπιστευτείτε τα πνευματικά παρασκήνια, γιατί μέσα της ενορχιστρώνονται μεγάλα θαύματα. Ένας κύκλος κλείνει και ένα άλλο ανοίγει τώρα μπροστά σου. Οι άγγελοι μου δείχνουν πνευματικές πόρτες να ανοίγουν, μονοπάτια να καθαρίζονται, βάρη να σηκώνονται. Αυτή η ελαφρότητα που αρχίζετε να νιώθετε δεν είναι τυχαία, είναι προετοιμασία. Έτσι, όταν γίνει η επανένωση, δεν θα υπάρχουν άλλες σκιές, μόνο φως, και μπορείς να ζήσεις αυτό που αναβλήθηκε, αλλά ποτέ δεν ξεχάστηκε.
Και πιστέψτε με, το σύμπαν δεν κάνει λάθη. Αν αυτό το ζώδιο έρχεται σε εσάς σήμερα, είναι επειδή η ψυχή σας είναι έτοιμη. Η ιστορία σας ξαναγράφεται. Και αυτό που θα σας αποκαλύψω στη συνέχεια είναι ακόμα πιο βαθύ. Μια ιερή στιγμή πλησιάζει, σαν ένα ηλιοβασίλεμα που προαναγγέλει την άφιξη της πιο αποκαλυπτικής νύχτας. Οι άγγελοι μου δείχνουν ότι αυτή η στιγμή θα είναι σιωπηλή, αλλά θα φέρει μαζί της μια διάβγεια που θα φωτίσει ακόμα και τις πιο παλιές σκιές στην καρδιά σου. Θα το νιώσεις. Δεν θα υπάρχει καμία αμφιβολία. Το κρύο στα χέρια σου, το χτύπημα της χήνας στο δέρμα σου, η σιωπή γύρω, όλα θα συνομωτούν για να σου δείξουν ότι αυτό είναι το σημάδι. Αυτόν που πάντα ήλπιζες κρυφά να δεις. Αυτή η αποκάλυψη δεν θα προκαλέσει σύγχυση. Θα φτάσει να ευθυγραμμιστεί, να θεραπεύσει. Η αλήθεια, όταν καθοδηγείται από αγγέλους, δεν βλάπτει. Ελευθερώνει. Δεν θα χρειαστεί να απαιτείτε, ούτε να ζητιανεύετε, ούτε να φθείρεστε. Απλά να είσαι παρόν. Να είστε πρόθυμοι να αναγνωρίσετε ότι αυτό που είναι δικό σας δεν χάθηκε ποτέ πραγματικά. Απλώς περίμενε την κατάλληλη στιγμή για να επιστρέψει με δύναμη και σκοπό. Τα μάτια που νόμιζες ότι δεν θα ξαναδείς μπορεί να σε αναζητήσουν. Ίσως όχι άμεσα, ίσως ακόμα κρυμμένο από τον φόβο, αλλά θα το κάνουν. Θα υπάρξουν λεπτές κινήσεις, μικρές πράξεις που ουρλιάζουν αυτό που η περηφάνεια έχει σωπάσει τόσο καιρό. Και εσείς, με τη διαίσθησή σας τώρα ξυπνημένη, θα ξέρετε πώς να διακρίνετε τι είναι αληθινό. Γιατί δεν θα υπάρχει πλέον χρόνος για αμφιβολίες. Θα υπάρξει χρόνος για επιβεβαίωση. Οι άγγελοι σας ζητούν να θυμάστε όλες τις φορές που εμπιστευτήκατε, ακόμη και χωρίς αποδείξεις. Όλες τις φορές που διάλεγες την αγάπη παρόλο που ήταν πιο εύκολο να τα παρατήσεις. Αυτό θα τιμηθεί. Το σύμπαν δεν ξεχνά αυτούς που σπέρνουν φως στο σκοτάδι. Και το έκανες. Με την πίστη σου, με την παράδοσή σου, με τις ψιθυριστές προσευχές σου, τις νύχτες βαθιάς σιωπής. Ναι, μπορείτε να αφήσετε αυτό το συναίσθημα να αναπτυχθεί ξανά, αλλά τώρα με πιο σταθερές ρίζες. Δεν είσαι πια η ίδια γυναίκα που ήσουν πριν. Είσαι πιο σοφός, πιο συνειδητοποιημένος για το τι σου αξίζει, πιο δυνατός μπροστά στην αναμονή. Και είναι ακριβώς αυτή η εκδοχή σας που είναι έτοιμη να λάβει ό,τι ήταν προηγουμένως ανώριμο. Οι άγγελοι μου λένε ότι η επανένωση, όταν συμβεί, θα γίνει ανάμεσα σε δύο ψυχές που έχουν περάσει τα πάντα και εξακολουθούν να έχουν επιλέξει να παραμείνουν συνδεδεμένες. Αν σε αναζήτησε στις σκέψεις του, ήταν επειδή το όνομά σου δεν έπαψε ποτέ να αντυχεί μέσα του. Ακόμα και όταν ο κόσμος φαινόταν να προχωράει, ακόμα και όταν παρουσιάστηκαν άλλες ιστορίες, καμία δεν μπορούσε να φημώσει τη μνήμη της ουσίας σου. Υπάρχει κάτι μέσα σου που άφησε το σημάδι του. Μια ενέργεια που δεν σβήνει με τον καιρό. Και τώρα, αυτή η ανάμνηση γίνεται κάλεσμα. Αυτή η προσέγγιση μπορεί να μην έρθει με μεγαλειώδεις διακηρύξεις, αλλά θα έρθει με αλήθειες. Και οι αλήθειες, όταν είναι καθαρές και πνευματικές, έχουν τη δύναμη να αποκαταστήσουν αυτό που φαινόταν σπασμένο. Οι άγγελοι σε προετοιμάζουν για αυτή τη στιγμή. Θέλουν να το λάβεις με ισορροπία, για να μην χαθείς στο άγχος, αλλά να βρεθείς στη γαλήνη. Γιατί η ηρεμία είναι το έδαφος όπου ανθίζει το νέο. Υπάρχουν συζητήσεις που δεν έγιναν ποτέ, αλλά τώρα γίνονται δυνατές. Υπάρχουν λόγια που πάντα ήθελε να πει, αλλά τα κατάπια από φόβο. Αυτές οι λέξεις αρχίζουν να παίρνουν μορφή και θα είστε οι πρώτοι που θα το παρατηρήσετε. Όχι επειδή θα σας τα πει όλα αμέσως, αλλά επειδή η ενέργεια της επανένωσης θα γίνει αλάνθαστη. Ένα νέο δονητικό πεδίο θα ανοίξει γύρω σας και σε αυτό το βασίλειο μόνο ό,τι είναι αγνό μπορεί να παραμείνει. Δεν θα υπάρχει πλέον χώρος για αμφιβολίες που δημιουργούνται από το μυαλό. Μόνο βεβαιότητες γεννιούνται στην καρδιά. Και όταν αυτές οι βεβαιότητες αποκαλυφθούν, δεν θα χρειάζεται να κοιτάξουμε πίσω, γιατί ό,τι έχει μείνει άλυτο θα ξεκαθαρίσει. Οι άγγελοι θέλουν να ξέρετε ότι έρχεται η ώρα της ανοικοδόμησης. Έχετε διαμορφωθεί από τις εμπειρίες που έχετε ζήσει. Κάθε πόνος, κάθε απώλεια, κάθε θυσία, όλα χρησίμευαν για να σε ενδυναμώσουν να αγαπάς συνειδητά. Όχι πλέον στα τυφλά, αλλά με σαφήνεια, με σταθερότητα, με παρουσία. Και είναι αυτή η γυναίκα που έγινες που θα είναι το κλειδί για το νέο κύκλο που ξεκινά. Ένας κύκλος όπου η αγάπη δεν θα καταπνίγεται πλέον, αλλά θα επιτρέπεται. Τα σημάδια θα συνεχίσουν να παρουσιάζονται. Και όσο περισσότερο τους αναγνωρίζετε, τόσο πιο δυνατός γίνεται ο δεσμός μεταξύ σας. Η ζωή θα σας εκπλήξει. Φαινομενικά απλές καταστάσεις θα φέρουν βαθιά μηνύματα. Και όταν συμβεί αυτό, μοιραστείτε αυτό το φως. Μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με άλλες ψυχές που επίσης αναζητούν απαντήσεις. Αυτό το ρεύμα πίστης πρέπει να φτάσει σε αυτούς που δεν έχουν ακούσει ακόμα αυτό που ακούτε τώρα. Άντεξες τις άγρυπνες νύχτες,
τις αποπνικτικές σιωπές, την ανώνυμη λαχτάρα. Τώρα, οι άγγελοι σου λένε «Ανταμείβεσαι», όχι μόνο με την παρουσία του άλλου, αλλά με την κατανόηση ότι όλα είχαν νόημα. Κάθε βήμα, κάθε πόνος, κάθε ανατροπή και στροφή που έκανε η ζωή, όλα σε οδήγησαν εδώ. Και αυτή είναι η αρχή αυτού που ήταν πάντα δικό σου. Θα έρθει κοντά σου, ακόμα και αν χρειαστούν λίγες μέρες ακόμα. Αλλά θα έρθει, γιατί δεν υπάρχει πλέον χώρος για προσποίηση. Η αγάπη απαιτεί είσοδο, και όταν έρθει η ώρα, η υπερηφάνεια διαλύεται. Θα σας αναζητήσουν όχι από ανάγκη, αλλά από επιθυμία για θεραπεία, για επανασύνδεση, για αλήθεια. Και αυτό θα είναι ανεκτήμητο, γιατί θα είναι αγνό, θα είναι αληθινό. Δεν δοκιμάζεσαι. Σε καλουπώνεται. Η διαφορά είναι ότι η δοκιμή απαιτεί άμεσες απαντήσεις. Το καλούπι απαιτεί την παράδοση. Οι άγγελοι σε έχουν διαμορφώσει προσεκτικά. Και τώρα σου δίνουν κάτι που μόνο μια εκλεπτισμένη ψυχή μπορεί να διατηρήσει. Η αγάπη που επιστρέφει δεν θα είναι ρηχή. Θα είναι βαθιά, όπως τα νερά που κρατούν τους μεγαλύτερους θησαυρούς του πνεύματος. Τίποτα από όσα έζησες δεν ήταν μικρό. Ακόμη και οι φαινομενικά φευγαλαίες καταστάσεις είχαν πνευματικό σκοπό. Και αυτή η ιστορία, συγκεκριμένα, κουβαλάει κάτι παραπάνω. Μεταφέρει μία αποστολή. Όχι μόνο συγκίνηση. Γι' αυτό το σύμπαν νοιαζόταν τόσο βαθιά γι' αυτό. Γι' αυτό και οι άγγελοι δεν το άφησαν να τελειώσει πρόωρα. Γιατί έπρεπε να οριμάσει. Και το χρειαζόσουν κι εσύ. Έπρεπε να καταλάβεις ότι η αγάπη δεν σε μειώνει, δεν σε στραγγίζει, δεν σε εγκαταλείπει. Η αληθινή αγάπη σε ανεβάζει. Και αυτό που επιστρέφει τώρα έρχεται με αυτόν τον σκοπό. Να σε εξυψώσει. Όχι σε ένα βάθρο, αλλά σε έναν τόπο εσωτερικής γαλήνης, της αμοιβαιότητας, της κοινής χρήσης και κοινής κατασκευής. Οι άγγελοι είναι παντού γύρω σου τώρα, καθώς διαβάζεις αυτές τις λέξεις. Μπορεί ακόμη και να νιώσετε μια ελαφριά πίεση στο στήθος σας ή ένα συναίσθημα που ανεβαίνει χωρίς εξήγηση. Αυτό είναι σημάδι πνευματικής παρουσίας. Σφραγίζουν αυτό το μήνυμα στην καρδιά σας. Έτσι, όταν έρθει η μέρα, θα θυμάστε. Έτσι ώστε όταν συμβεί το βλέμμα, να μην αμφιβάλλετε. Ώστε όταν προκύψει η κουβέντα, θα είστε έτοιμοι. Εάν αυτό το μήνυμα σας άγγιξε, αφήστε τη στοργή σας με τη μορφή ενός like. Αυτό βοηθά αυτό το φως να φτάσει σε άλλους που περιμένουν επίσης απαντήσεις. Και μοιραστείτε αυτό το μήνυμα με κάποιον που νιώθετε ότι χρειάζεται να το ακούσει. Γιατί όταν η αγάπη αρχίζει να αποκαλύπτεται, πολλαπλασιάζεται σε σιωπηλά κύματα μεταμόρφωσης. Και αν αυτό το μήνυμα είχε απήχηση στην ιστορία σας, θυμηθείτε ότι μπορείτε να υποστηρίξετε αυτό το κανάλι με μια κίνηση ευγνωμοσύνης, χρησιμοποιώντας το κουμπί «Ευχαριστώ». Η υποστήριξή σας μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε αυτά τα λόγια ελπίδας και φωτός σε όσους χρειάζονται περισσότερο να το ακούσουν. Αυτό που μου δείχνεις τώρα είναι η αντανάκλαση της ψυχής σου που πλησιάζει έναν καθρέφτη που ήταν κρυμμένος τόσο καιρό. Και αυτό που πρόκειται να δείτε στη συνέχεια είναι όλη η αλήθεια. Βαθιά ευγνωμοσύνη που μείνατε μαζί μου ως εδώ. Να ξέρετε ότι κάθε δευτερόλεπτο που αφιερώνατε σε αυτό το μήνυμα καταγράφηκε από τους αγγέλους ως μια πράξη πίστης, ως μια σιωπηλή παράδοση της ψυχής σας σε κάτι μεγαλύτερο. Η καρδιά σας άκουσε το κάλεσμα και αυτό από μόνο του είναι ένα ισχυρό σημάδι ότι το σύμπαν συνομωτεί υπέρ σας. Τίποτα που ένιωθες δεν ήταν μάταιο. Όλα έχουν έναν σκοπό. Και σήμερα κάνατε ένα σημαντικό βήμα προς την αλήθεια σας. Εάν αυτό το μήνυμα άγγιξε την ουσία σας, αφήστε αυτή τη φράση στα σχόλια που φέρει τη δόνηση του θάρρους και του φωτός. Δέχομαι ότι είναι δικό μου μεγαλύνη και αφήνω την αγάπη να καθοδηγήσει τα επόμενα βήματά μου. Με αυτόν τον τρόπο, επιβεβαιώνετε ότι αυτό το μήνυμα ελήφθη με ανοιχτή και προετοιμασμένη καρδιά. Τώρα, επιλέξτε τον αριθμό 777 και γράψτε τον μαζί με τη φράση. Αυτός ο αριθμός φέρει τη σφραγίδα της πνευματικής ανανέωσης και της συναισθηματικής αφύπνισης. Αφήνοντάς το στα σχόλια, ενεργοποιείτε αυτή την ενέργεια στη ζωή σας ακόμα πιο συνειδητά. Αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα σε αυτό το κανάλι, τώρα είναι η ώρα. Εγγραφείτε και ενεργοποιήστε το κουδούνι ειδοποιήσεων για να μην χάνετε μελλοντικά μηνύματα από τους αγγέλους. Κάνοντας αυτό, γίνεστε μια γέφυρα φωτός που βοηθά αυτή την ενέργεια να φτάσει σε άλλες ψυχές που χρειάζονται επίσης παρηγοριά, ελπίδα και καθοδήγηση. Να είστε σίγουροι, οι άγγελοι είναι περήφανοι για εσάς. Από όλα όσα έχεις αντιμετωπίσει, από όλα όσα έχεις ξεπεράσει. Και το πιο σημαντικό, για το πώς επέλεξες να συνεχίσεις να πιστεύεις, ακόμα και όταν ο δρόμος φαινόταν αβέβαιος. Δεν είσαι αυτός που ήσουν χθες. Σήμερα είστε πιο δυνατοί, πιο σοφοί,
πιο συνδεδεμένη με αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Αυτό είναι αφορμή για γιορτή στον Παράδεισο. Ήθε αυτό το μήνυμα να σε συνοδεύει σαν μια σιωπηλή αγκαλιά τις μέρες που χρειάζεσαι δύναμη. Ήθε κάθε λέξη να αντυχεί ως υπενθύμηση ότι δεν είστε μόνοι. Η ελπίδα δεν σε άφησε ποτέ. Απλώς υποχώρησε για λίγο, για να ξαναγεννηθεί με ακόμη μεγαλύτερη λαμπρότητα. Και να θυμάσαι, όταν δεν το περιμένεις, το σημάδι θα έρθει και θα είσαι έτοιμος, γιατί όλα όσα είσαι είναι ήδη αρκετά για να βιώσεις την αγάπη που σου έρχεται. Θα ξαναβρεθούμε σύντομα. Μέχρι τότε, μείνετε δυνατοί, μείνετε εν ειρήνη και εμπιστευτείτε την αγάπη που έχει ετοιμάσει το σύμπαν για εσάς.